Φίλες και φίλοι μου, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε εδώ στην τοποθεσία Μούστανα, στο δρόμο που οδηγεί Περασιτάκη Γεννησοχώρη Αγίου Ηλία, 150 μέτρα από την πινακίδα που λέει προς Γεννησοχώρη. Εδώ έχει σπάσει το δίκτυο που έχει νερό η ίδρυψη που πάει σε σπίτια πιο κάτω, με αποτέλεσμα αυτό το νερό να αναβυζένει μέσα από το φρεάτιο κάτω χαμηλά, γιατί είναι με πλήθρες, και βγαίνει στο χτήμα δίπλα εδώ του κυρίου εδώ πέρα, δίπλα στο χωράφι μέσα ανεβυζένει από κάτω. Γίνεται βαρικό, δεν μπορεί να περάσει μέσα να πατήσεις. Παίρνετε εδώ το νερό. Άσε από εδώ ο άνθρωπος που δεν το είδε προηγούμενη μέρα, κόντεψε να γίνει και ατύχημα. Σε αυτό το σημείο δυστυχώς η παράταξη της Νέδας μας έχει καταλήψει, άφαντη πουθενά, δεν σηκώνει ούτε τηλέφωνα. Το μόνο που βλέπουμε λύση είναι μόνο από τη ΔΕΙΑΖ, και να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη ΔΕΙΑΖ που όταν πάρουμε τηλέφωνο είναι δίπλα μας και μας εξυπηρετεί. Πρέπει να βρεθεί μια άμεση λύση, το συντομότερο δυνατόν.